Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, από την πρώτη στιγμή έναρξης της συζήτησης για την αναθεώρηση του Συντάγματος, ανέδειξε πως η τωρινή αναθεώρηση όχι μόνο δεν θίγει προηγούμενες αντιδραστικού χαρακτήρα αλλαγές, αλλά προχωρά στην περαιτέρω θωράκιση του αστικού πολιτικού συστήματος και την ευθυγράμμισή του με τις σημερινές ανάγκες της άρχουσας τάξης. Μάλιστα, κατέθεσε μία σειρά προτάσεων, χωρίς φυσικά να έχει αυταπάτες ότι μπορεί να υπάρξει προοδευτικό και δημοκρατικό σύνταγμα στο πλαίσιο της σημερινής εξουσίας του κεφαλαίου. Και αυτές τις προτάσεις καλούμε το λαό μέσα από το εργατικό λαϊκό κίνημα να τις κάνει άξονες πάλις. Ανάμεσα στις προτάσεις, αυτή που αφορά στην υγεία. Η παροχή, λέμε στην πρότασή μας που έχουμε καταθέσει, η παροχή των υπηρεσιών υγείας ότι δεν είναι εμπόρευμα, πλήρη διασφάλιση της παροχής υπηρεσιών υγείας πρόνοιας αποκλειστικά από το δημόσιο και απολύτως δωρεάν, με απαγόρευση της επιχειρηματικής δραστηριότητας. Κριτήριο για αυτή την πρόταση, για την υγεία, είναι ότι η αποκλειστική παραγωγή του πλούτου, που είναι οι εργαζόμενοι, έχουν δικαίωμα να απολαμβάνουν και απολύτως δωρεάν από το κράτος πλήρης και σύγχρονες υπηρεσίες υγείας, πρόνοιας, φαρμάκου, αξιοποιώντας όλες τις δυνατότητες που υπάρχουν σήμερα με την εξέλιξη της επιστήμης, τα σύγχρονα τεχνολογικά και φαρμακευτικά μέσα, το εξειδικευμένο επιστημονικό δυναμικό. Το ότι εμποδίζεται η ανάπτυξη ενός λαϊκού συστήματος υγείας πρόνοιας για πλήρη κάλυψη των αναγκών σε υπηρεσίες πρόληψης, θεραπείας, αποκατάστασης, με ιδιαίτερη φροντίδα στις μητέρες, στη μητρότητα, τα παιδιά, τους ηλικιωμένους, τα άτομα με ειδικές ανάγκες, τους χρόνιους πάσχοντες, τα σοβαρά ή σπάνια νοσήματα, ή το ότι έχουμε δραστικές περικοπές στις παροχές υγείας, στα φάρμακα και κατ' επέκταση αύξηση άμεσα ή έμεσα των πληρωμών από τους ασθενείς, ή οι τραγικές ελλείψεις σε εξοπλισμό και προσωπικό στις δημόσιες μονάδες υγείας, νοσοκομεία, κέντρα υγείας, στο ΕΚΑΒ, στο παιδί, στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας κλπ. Όλα αυτά οφείλονται στο γεγονός ότι η κινητήρια δύναμη της οικονομίας και της κοινωνίας που ζούμε είναι το κέρδος που πηγάζει από την ατομική ιδιοκτησία στα μέσα παραγωγής και την εκμετάλλευση των εργαζομένων. Και ακριβώς μέσα σε αυτές τις κοινωνικο-οικονομικές συνθήκες, όποιο σύστημα υγείας και αν αναπτυχθεί, δεν θα ικανοποιεί τις λαϊκές ανάγκες, γιατί αυτές αποτελούν κόστος. Τόσο για τους επιχειρηματικούς ομίλους, όσο και για το κράτος τους. Αποτελούν εμπόδιο για την ανταγωνιστικότητα και την κερδοφορία τους. Μάλιστα, ο τομέας της υγείας αναδεικνύεται ως μοχλός της οικονομίας και αγοράς. Δηλαδή, ένας από τους βασικούς κλάδους που μπορεί να συμβάλλει στην επίτευξη των στόχων της κερδοφορίας και ενίσχυσης της ανταγωνιστικότητας των μονοπωλίων στον χώρο εμπροκειμένου της υγείας. Και αυτό επιτυγχάνεται πρώτον με την ολοένα και μεγαλύτερη μείωση της τιμής της εργατικής δύναμης, μειώσεις μισθών, μειώσεις συντάξεων, αλλά και μέσω της μείωσης του μη μισθολογικού κόστους, δηλαδή των κρατικών και εργοδοτικών δαπανών για παροχές και υπηρεσίες υγείας, πρόνοιας, φαρμάκου κτλ. Και δεύτερον, με την ανάπτυξη των λεγόμενων ανταγωνιστικών και οικονομικά βιώσιμων συστημάτων υγείας, δηλαδή με ενίσχυση της επιχειρηματικής δράσης στον κλάδο και παράλληλα εμβάθυνση του επιχειρηματικού χαρακτήρα της λειτουργίας των κρατικών μονάδων υγείας, με παραπέρα εμπορευματοποίηση των παρεχόμενων υπηρεσιών τους. Και ακριβώς αυτές οι κατευθύνσεις και τα μέτρα που υλοποιούνται είναι ο λόγος που οι θέσεις και οι προτάσεις όλων των άλλων πολιτικών δυνάμεων που δεν αμφισβητούν το κριτήριο της επιχειρηματικής κερδοφορίας κινούνται στην ίδια αντιλαϊκή κατεύθυνση, ανεξάρτητα από τις όποιες διαφορές στα προγράμματά τους. Γιατί μόνο κοροϊδία, υποκρισία και εμπεγμό αποτελούν οι όποιες προτάσεις συνταγματικής αναθεώρησης διακηρυκτικά λόγια που απέχουν παρασάγκες από την πραγματικότητα που βιώνουν εκατομμύρια εργαζόμενοι στη χώρα μας. Όπως για παράδειγμα η αναφορά περί αποτελεσματικών υπηρεσιών υγείας, κατοχύρωσης του ΕΣΥ, αφού η ικανότητα και η αποτελεσματικότητα του δημόσιου συστήματος υγείας, σύμφωνα με την πολιτική όλων των κυβερνήσεων, ΠΑΣΟΚ, Νέας Δημοκρατίας, ΣΥΡΙΖΑ, με σεβασμό πάντα και στις δεσμεύσεις και το πλαίσιο
και τους κανόνες παράλληλα της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχει σχέση με την προσαρμογή των δημόσιων μονάδων στους κανόνες της επιχειρηματικότητας, για να μην επιβαρύνουν τον κρατικό προϋπολογισμό. Ή, για παράδειγμα, η άρση των ανισοτήτων ισοδυναμεί με περικοπές ώστε να γίνουν ενιαίες οι παροχές υγείας από το κράτος και τα ασφαλιστικά ταμεία. Έτσι, ώστε η κρατική συνδρομή να περιορίζεται σε ένα ελάχιστο επίπεδο υπηρεσιών υγείας για ένα τμήμα του πληθυσμού, αυτών που αναφέρονται στα κείμενα, των πιο αδύναμων και των πιο ευάλωτων, που βρίσκεται κυρίως κάτω από τα όρια της φτώχειας. Αυτά όμως ορίζονται στις αντιλαϊκές συνθήκες από το Μάστριχ αρχής γενομένης, της Λευκής Βίβλου, του Συμφώνου Σταθερότητας, της Στρατηγικής Ευρώπη 2020, που αποδέχονται όλα τα άλλα κόμματα. Αυτές είναι και οι επιταγές εξάλλου του τρίτου μνημονίου που καλά κρατεί. Έτσι, καμία κυβέρνηση που κινείται εντός των πλαισίων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ανεξάρτητα του μείγματος διαχείρισης, περιοριστικού, πείτε το, επεκτατικού κτλ., δεν μπορεί να ικανοποιήσει τις σύγχρονες λαϊκές ανάγκες σε υπηρεσίες υγείας, πρόνοιας, φαρμάκου, αφού αυτή η πολιτική εντός των τυχών της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι που γεννάει και αναπαράγει τις συνθήκες και τους παράγοντες άμεσα και μακροπρόθεσμα της πρόορης φθοράς της υγείας του λαού, επιδεινώνουν συνολικά το βιωτικό του επίπεδο. Έτσι, τα όποια μέτρα παίρνονται αντικειμενικά δεν μπορούν να υπερβούν το όριο μιας καλύτερης διαχείρισης της φτώχειας και της εξαθλίωσης, χωρίς βεβαίως άμεσα ή προοπτικά να την καταργούν. Και τα όποια ψίχουλα που μεταφέρονται από τους φτωχούς προς τους εξαθλειωμένους δεν αποτελούν ουσιαστικά παροχές. Όμως ακόμα και αυτά τα ψίχουλα συναρτώνται από τους οικονομικούς δείκτες και τη δημοσιονομική πειθαρχία. Συνεπώς, περιθώρια αναμονής, αυταπατών και συμβιβασμού με παροχές φτωχοκομείου στο όνομα του πατριωτισμού και της εθνικής συνένεσης δεν υπάρχουν. Πολύ δε περισσότερο, όποιες συνταγματικές προτάσεις, αναφορές, αποτελούν το χρυσό περιτύλιγμα της εξαπάτησης, της κοροϊδίας και υποκρισίας του αστικού πολιτικού συστήματος. Γιατί συμβιβασμός με τις απώλειες και με τα ψίχουλα στην υγεία σημαίνει για το λαό ότι βάζει την ίδια τη ζωή του ως καύσιμη ύλη για την αναθέρμαση της καπιταλιστικής οικονομίας. Θυσία στο βωμό του κέρδους των καπιταλιστών.